Κι είναι όλοι τους εκεί! Και με κοιτάνε! Και εμένα κάποιος με κατέδωσε. Προσπαθούσαμε να ξαναστήσουμε το κόμμα στην πρωτεύουσα, στο Σαντιάγο. Και ένα πρωί που είχα πάει για μια επαφή, ο άνθρωπος που περίμενα δεν ήρθε μόνος του. Με το που τους είδα να μπαίνουν, θυμάμαι, σκέφτηκα αυτό ήταν λοιπόν τέλος. Και ένιωσα μια φοβερή ανακούφιση. Θα μου πείτε γιατί δεν έφυγα. Θα μπορούσα. Θα μπορούσα, αλλά δεν το έκανα. Ένιωσα υποχρέωση να δώσω το καλό παράδειγμα. Και ούτε που μου είχε περάσει από το μυαλό ότι θα φτάνα στο σημείο να κάνω τόσο φρικτά πράγματα, πώς να σκεφτώ κάτι τέτοιο. Μόλις έφτασα στο Τέγας Βέρδες με έκλεισαν. Με πιάναν με τα χέρια τους παντού, μετά με κρέμασαν από ένα μαδέρι και όλο το βράδυ με χτυπούσαν με τις πόρπες από τις ζώνες τους όσο γέμισε το πάτωμα αίματα. Μου είχαν δέσει τα μάτια, επειδή ήμουν πολλή ώρα κρεμασμένη ανάποδα. Λάσκαρε λίγο επίδεσμος και μπόρεσα να δω τα καφέ πλακάκια στο πάτωμα και το αίμα που έτρεχε από όλο μου το κορμί. Δεν ξέρω πώς άντεξα. Ήμουν τόσο χαμένη που οι λέξεις δεν μπορούσαν να βγουν από το στόμα μου. Η αλήθεια είναι πως δεν με ρωτούσαν για κάτι συγκεκριμένο. Να με λιώσουν ήθελαν απλώς μετά, ναι. Τη δεύτερη φορά που με πήγαν για ανάκριση εμφανίστηκε ένας αξιωματικός της Δίνα και τότε τα πράγματα άλλαξαν. Μου βάλαν καλούδια στον κόλπο, στο στόμα, στα αυτιά και άρχισαν να μου